χειρολαβεί απόψε η νύχτα. Κρατήθηκε γερά να μη σοριαστεί από κάτι παλιά μου αισθήματα που ήρθαν εκ βαθέων προδομένα στα κρυφά σκοτεινά σημεία της ψυχής, στιγνά αυτά μόνα κι απελπισμένα μπήκαν στη σειρά ένα προς ένα άτακτα όνειρα σπουδαία που πλάγιασαν μαζί εκτελεσμένα από το περίστροφο βλέμμα του έρωτα. Σιωπηλή χειρολαβεί και η πόρτα μου, το κλειδωμένο της ξεχασμένο μάνταλο που ποθητά παραβίαζε κάποτε εκτύπωση μαδιακός και θορυβούνταν οι νύχτες μου ανεπίστρεπτα και σύρονταν εκεί που δεν μέρευε πια άλλο ο παλιός ευνίδιος τρόπος του κορμιού, σαν δείγμα λάγνο σε σημείο απέραντου πελάγους που κοπίαζε στη μεγαλύτερη άδολη ειδονή της λέξης «Σ' αγαπώ». Σ' αγαπώ λοιπόν κι είναι σωτήρια χειρολαβίνε, σ' αγαπώ. Πλατσουρίζουν θάλασσα τα πόδια μου συστρεφόμενος σε όνειρο πλωτό, κοιμάμαι πάνω σε ίχνη υγρής ξεχασιάς που άφησαν φεύγοντας νοπάτα από πουλένια μαξιλάρια του ύπνου, όπως μάχονταν αλόκοτα αυτά να με βυθίσουν μέσα τους ολόκληρο την ώρα που χτύπαγαν και καταχτύπαγαν τα μάνταλα κάτι παλιά αισθήματα σωτήρια χειρολαβεί που πιάστηκα γερά μέχρι να ξημερώσει.